Φίλες και φίλοι του YouTube, και σήμερα από ό,τι βλέπετε μέσα σε ένα νέο κόσμο. Και αυτό το πράγμα κάνει record, γιατί όπως βλέπετε έχω μαζέψει αρκετά items. Έκανα record μέχρι που κατάλαβα ότι δεν έκανα record, δηλαδή έκανα record αλλά το έκανα σε λάθος profile. Άμα δείτε εδώ profile monitor capture, άμα το βάλω έτσι για λίγο χαλάει λίγο η οθόνη, ή έτσι είναι καλύτερα? Έτσι είναι καλύτερα, αλλά δείτε άμα το κάνω έτσι και εδώ χαλάει και σε μένα δεν έδειχνε τίποτα απολύτως. Όλο το βίντεο, σχεδόν όλο δηλαδή, ήταν μία μαύρη οθόνη, οπότε το έκοψα. Αναρωτιέστε, ο προηγούμενος κόσμος έγινε delete κατά λάθος. Διάγραφα εκεί ένα κάρο άχρηστους κόσμους flat world, όταν ακόμα έπαιζα σε factions, δηλαδή και τώρα παίζω, αλλά κανόνια factions, απόλυτο στήλο. Σε αυτόν τον κόσμο τώρα να σας πω εδώ μπλακίες. Πήγα πήρα μερική με λίγη πέτρα, έφτιαξα τους φούρνους, έκοψα ξύλο με 2 αξίνες, σκότωσα μερικά πρόβατα γιατί μου κάνουν μπε, αλλά και έτσι αποφάσισα να μην τα σφάξω όλα για να κάνω φάρμα. Καταλάβαμε ότι μένουμε σε νησί στο βίντεο που δεν θα βγει στον αέρα γιατί ήταν μια μαύρη οθόνη και τώρα έχει γίνει deleted. Είμαστε σε ένα νησί. Καλό πράγμα για σας, κακό πράγμα για μένα. Για σας θα είναι πιο έτσι ωραίο νησί survival. Για μένα εντάξει θα είναι δύσκολο. Δεν τζιτάρω όπως μπορείτε να δείτε. You don't have permission. Επίσης δεν χακάρω. Έλα, εντάξει. Και τώρα θέλω να βρω που να χτίσω το σπίτι μου. Πάω να κόψω το crafting bench που είναι εδώ πέρα. Ένα ωραίο ζουμπάκι. 1, 2, 3 το φαΐ, πάμε. Πόσα. Εντάξει. Θέλω να δω, βασικά δεν ξέρω καν αν είμαστε σε νησί. Αυτή τη μεριά εδώ τι υπάρχει? Έτσι ο σταυρός. Μοιάζει με σταυρό εκκλησίας. Δεν μπορείτε να πείτε. Όπα. Εδώ, σταυρός εκκλησίας. Η τρύπα του σταυρού. Έτσι θα τον ονομάσω. Ναι, σε νησί είμαστε. Video settings. Για να δούμε. Οκ, ωραίο εκεί. Αυτό, σκουίδο, οκ. Για μια στιγμή νόμιζα πως ήταν βάρκα και κοντέψα να φρικάρω. Το βίντεο το προηγούμενο έβγαινε πάρα πολύ μεγάλο, αλλά έτσι κι αλλιώς ήταν fail, οπότε μάλλον όχι με τίποτα. Επειδή αρχίζουν σχολεία, ένα βίντεο τη βδομάδα και θα είναι μάλλον Παρασκευή από όταν επιστρέφω από σχολείο. Γρήγορα. Τέλειος. Τα ηχητικά εντάξει, προ. Παρασκευή, επειδή άρχισαν πάλι τα σχολεία, μάλλον τα βίντεο θα ανεβαίνουν Παρασκευή. Θα είναι ένα βίντεο τη βδομάδα σίγουρα. Θα ανεβαίνει Παρασκευή, εσείς θα το βλέπετε Σαββάτο πρωί ή Κυριακή, γιατί Παρασκευή θα έρχομαι από το σχολείο 4 μέχρι να κάνω record το βίντεο και να το ανεβάζω. Θα πάει 5 και θα το αφήνω τη νύχτα, θα μπορεί να το ανεβάζω, ας πούμε, να αρχίζω 10 η ώρα, να πηγαίνει 10:30 να το ανεβάζω, να κάνω μισή ώρα βίντεο και το editing λίγο και να το βάζω να ανεβαίνει κατά τις 12 γιατί έχουμε χάλια ίντερνετ και ένα 20 λεπτό βίντεο θέλει 7 ώρες, ξέρω εγώ, και εσείς να το βλέπετε την επόμενη μέρα. Αναλόγως. Έχουμε πάρα πολλά πρόβατα σε αυτό το νησί και πάρα πολλά δέντρα. Θα σταματήσω από εδώ, ξέρω, και να χάσω εγώ και θα αρχίσω να χτίσω το σπίτι.
Είχα μια ελπίδα να φτιάξω mushroom soup, αλλά τίποτα, μου την κατέστρεψε το παιχνίδι. Για να δούμε εδώ λίγο. Γενικά αυτό το βίντεο θα είναι εξερεύνηση. Wow, μένουμε σε αρκετά μεγάλο νησί. Άρα μου δίνει αυτό. Οκ. Αυτό δίνει πιο συχνά. Ναι. Δεν πειράζει. Το κάνω. Δεν χρησιμοποιώ default texture pack, χρησιμοποιώ ένα better than default. Αυτά δεν είναι της Optifine, του Optifine. Το σπίτι μου μάλλον δεν θα το χτίσω επειδή έρχεται νύχτα. Δεύτερη νύχτα στον κόσμο. Απλά το πρώτο βίντεο βγήκε ένα τεράστιο fail. Το ξύλο. Έτσι. Πάμε να το δούμε. Όπα. Τι? Α. Το κομμάτι που λέγαμε. Αυτός από τον 5 μπουκάλια. Κάνει και αυτές τις επιτυχίες. Έρχεται νύχτα. Οκ, τώρα κοιμόμαστε. Ξυπνάμε το επόμενο πρωί, τι τέλεια μέρα. Στο σπίτι εδώ. Αυτό το βίντεο θα βγει αρκετά μεγάλο. Επίτηδες δηλαδή το βγάζω για αρκετά μεγάλο. Μην κάνω μόνο μικρά βίντεο. Είναι το σπίτι μου προς το παρόν θα είναι ένα τετράγωνο κουτί. Που δεν μετράω καν τα μπλοκς 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10 ευτυχώς. 2, 3, 4, 5. Έτσι, double door. Πώς το έκανα εδώ? 2 από τη μία. Έτσι. 1, 2, γωνία, 1, 2. Αυτό είναι 3. Αριθμητική, κυρίες και κύριοι, αριθμητική. Μου την σπάει αυτό το δέντρο. Άντε να χτίσω σπίτι. Τέλειο. Συγχρονισμός. Έτσι. Εδώ θα το κάνω με τζάμι τα μέρη. Για να δει ωραία. Ωραία. Εντάξει, είμαι χάλια builder. Δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε στα comments, πάντως εγώ τον εαυτό μου δεν θεωρώ χάλια builder. Δεν μπορώ να χτίσω ούτε ένα medieval, τίποτα. Ωραία. Τώρα αυτό θα πάει έτσι εδώ. Τέλειο. Πάμε. Συγγνώμη αν ακούτε από πίσω background. Και έτσι, μπε. Μπράβο, πρόβατο. Συνέχιζε τη σκληρή δουλειά να κάνεις μπε. Μπε, έτσι το πρόβατο μπε. Τέλεια, όλα μια χαρά, από πάμε. Να σιγουρευτώ ότι κάνω record εδώ, ναι, record κάνω.
πόπες. Τέλειο. Προσπίτι, έλα. 1, 2, νεπ, 3. Ασύμμετρο όπως πάντα, έτσι. Θα κάνω για άλλη οροφή, μάλλον κάποια άλλη μέρα που θα μάθω να μετράω μπλοκς. Εδώ θα μπει η τζαμαρία και εδώ οι πόρτες. Πόρτες θα τις κλείνω με ξύλο. Μάζεψα. Θα γεστάρω κάτι να δω αν είναι ωραίο. 3 πόρτες. Πάμε. Αυτό το κάνω περισσότερο για τα ζόμπι. Την πόρτα δεν θα τη σπάνε γιατί νομίζω τώρα ας πούμε πως είναι ανοιχτή. Έτσι είναι το κλειστό της. Όχι, έτσι είναι το κλειστό της, ναι, έτσι είναι το ανοιχτό της και τα ζόμπι, το AI τους. AI τους δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Με τι ξύλο κάνουμε τα chest, έχουμε πολύ αυτό 8 chest έτσι. Κρεβάτι εδώ στη θεά. Πάλι συμμετρώ. Κάτι έχω πάθει. Βασικά πάντα θέλω. Γενικά πάντα θέλω να έχω συμμετρικά πράγματα. Σήμερα μπα. Ας τα κάνουμε όλα. Έτσι. Με την ελπίδα ότι μπορεί να βγουν καλά. Εντάξει, δεν δείχνει πολύ άσχημο. Crafting bench. Δεν έχω πατρί. Γεια σου πρόβατο. Έχεις κανένα. FPS πάνω τα δείχνει με το Optifine. Έτσι. Options, video settings, other. Lag meter off. So FPS off on. Τέλεια. Gameplay scene review. Συγγνώμη αν εκεί έσπασε τα αυτιά σας. Gameplay scene tutorial, πώς να δείχνετε τα FPS στο Minecraft, πώς να τα βλέπετε χωρίς να πατάτε F3 και να πιάνει όλο αυτό το πράγμα. 29, 47, 48. Και τώρα το dirt. Τι? Οκ, και εδώ χρειαζόμαστε sticks. Μάλλον υπερβολικά, αλλά δεν πειράζει. Αυτό μάλλον θα γίνει.
σας λέει πάνω στα τέτοια, ας πούμε Minecraft Dirt, εκεί βλέπετε κάτω από το Dirt. Να, Minecraft with seeds. Μετά σε F3 και κάτι άλλο. Πατήστε F3 commands στο YouTube. Έτσι. F3 commands in Minecraft στο YouTube και θα σας βγάλει 1.000.000 βίντεο που μπορείτε να το δείτε. 1 stack και 5 αντίο. Το πρόβατο θα έχει πολύ μεγάλη πρόβλημα μόλις αρχίσουμε τα γυαλιά. Μου κρύβει θέα, ωραία. Τέλεια. Να ψήσω λίγο. Ναι, circle. Κάνει στην άκρη παρακαλώ κυρία μου. Έτσι. Blocks. Πηδάμε τα παράθυρα, είμαστε Ταλιμπάν. Νύχτα. Εσύ δεν μου ξεφύγες. Τι τα θέλω τα κυκλάκια όταν σπάω μπλοκ. Φανταστικά 2 glass έτσι δυναμικά που να τα βάλω. Και το πρώτο glass απονέμεται στις πόρτες. Τα πρώτα glass. Όταν μαζέψω τα υλικά θα κάνω super smelter, δηλαδή να κάπως σαν super smelter. Ώρα για ύπνο. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω modded τη σειρά και μπορεί να την κάνω, αν και δεν είμαι πάρα πολύ καλός στο να κάνω mods. Τα επόμενα βίντεο μάλλον θα είναι World of Tanks και Minecraft Survival, γιατί μπαίνω Hypixel και πιάνω καμιά 300 MS. Για το προηγούμενο βίντεο FTSM με το φίλο μου να το βγάλουμε, γιατί είχαμε μπει 7 φορές. Προσπαθούσαμε να μπούμε Minecraft, να βγάλουμε πώς το λένε, προσπαθούσαμε να μπούμε συνέχεια τέτοιο. Έλα, μπράβο. Προσπαθούσαμε να μπούμε στο Hypixel να βγάλουμε βίντεο, αλλά συνέχεια λάγκαρε, μας έδιωχνε. Ωραίο βγαίνει. Να το αφήσουμε. Έτσι για να ψήνεται πιο γρήγορα. Στο World of Tanks θα τα πούμε, στο World of Tanks ή όχι. Ας τα πούμε τώρα, έτσι καλώς περιμένουμε. Χρησιμοποιώ modpack. Για όσους παίζουν World of Tanks μάλλον θα ξέρουν τι είναι. Για όσους δεν παίζουν, είναι σαν texture pack, μόνο που βάζει textures, που ας πούμε σαν να μπαίνεις εσύ σε PvP server και να σου λέει τις στατιστικές του άλλου, πόσα games έχει παίξει, το win ratio, αυτά. Φτάσε glass.
Φτάσε. Και... όχι. Άμε. Έκανα λάθος που σου έριξα. Ωραία φίλε, είχα 32, άλλα 32 πάνω μου. Ωραία. Έτσι. Ωραίο βγαίνει το σπίτι. Τώρα δεν ξέρω τι να κάνω. Θα ψάχνα για village, αλλά είμαστε σε νησί, οπότε καμία περίπτωση village γιοκ, τίποτα. Τι να κάνω για... Φτιάξω λίγο τα chest. Σε αυτό το chest θα μπαίνουν θα μπαίνει η ώρα. Θα μπαίνουν όλα τα ωραία υλικά για χτίσιμο. Ναι. Σε αυτό το chest οι βλακίες. Και τα dirt. Σε αυτό το chest πάει και σε αυτό το πράγματα που είναι όπως την doors. Και τώρα εγώ έτσι σε λίγο καιρό θα κάνω κανονικά τέτοια φάρμες. Πού να τα βάλω, κατέστρεψα. Ωραία. Δεν ξέρω αν πρέπει να πω στο βίντεο τώρα αυτό με τι μοιάζει. Ναι. Αλλά θέλει ένα screenshot. Εδώ. Όπα. Έτσι. F1. F2. Και ποιος το πιέσε, το πιάσε. Ωραίο. Βρήκα ονομασία και για το λιμάνι. Όπα. Δεν ξέρω πώς το βλέπω. Τώρα τι σημαίνει αυτός ο κόσμος. Ένα λεπτό εδώ. Seed. Αυτός είναι παιδιά. Κάντε pause στο βίντεο άμα θέλετε να τον βάλετε και στο δικό σας. Οκ. Δεν ξέρω. 3 glass. Ωραία, έχουμε και εδώ glass. Τέλειος. Πάμε. Τι να κάνω. Φύγετε. Όπα. Όπα. Τι είναι αυτά. Μην συμμετέχει. Το μυαλό μου πεθαίνει. Τρίτο άξ. Να του κλέφτει το άξ. Πάμε να πάρουμε... όχι. Ένα, δύο. Καλά, δεν έχω βάλει ακόμα πάτωμα. Τώρα μπαίνει το πάτωμα. Το πάτωμα θα γίνει με slabs. Για να καταλύσω λιγότερο ξύλο.
survival κανονικό, τελείως βανίλα. Και να βάλω το πάτωμα, να σου βάλω έτσι. Ωραίο το σπίτι. Σαν πλαστικό δείχνει. Πόρτα. Πήγες να μου κρυφτείς, Δεν με νοιάζουν για τις πόρτες. Δεν με νοιάζει για τις πόρτες. Εδώ. Ωραία. Τώρα τι να κάνουμε? Θα κάνουμε mine, όχι. Mine, όχι. Θα πάμε εξαιρετικές. Ένα λεπτό. Slash spawn point. You don't have. Δεν έχω permission για τίποτα, κατάλαβα. Μου τα χαλάει λίγο αυτό. Θα βάζα και monitor και τέτοια. Αλλά να μου πεις μετά δεν θα ήταν βανίλα. Εντάξει. Ένα λεπτό. Μπορώ να κάνω TP. Δεν έχω παίξει ποτέ χωρίς cheats, δηλαδή δεν ξέρω ότι ας πούμε χωρίς τα cheat δεν μπορώ να κάνω εκείνο, οπότε F3/TP 61. Νεπ, οκ. 61 70, κάνω σαγέρος που δεν μπορεί να διαβάσει. 79, μπράβο μου. 70, 241. 241. Όχι, ούτε αυτό permission έχω. Ένα λεπτό, θα με συγχωρέσετε να γράψω τα μολύβια όταν τα χρειάζεσαι, ρε παιδί μου. Που είναι τα μολύβια? Αυτό ακούστηκε λίγο λες και ήμουν καμιά γκόμενα. Τέλος πάντων. XYZ X. Γράψε, στείλε, γράψε πριν ήρθε η νύχτα. X 61 61 Z 241 Z 241. Οκ, νύχτα. Έλα. Οπα. Καταστρέφω το θρανείο μου. 3 πάμε. Κομπλέ. Κοιμόμαστε. Τρίτη νύχτα ή τέταρτη. Έτσι. Κάτι που ξέχασα. Άντε, γεια. Παρώ. Θα πάμε στο νησί που βλέπαμε το ωραίο λιμανάκι μου. Πείτε μου αν θέλετε να δείτε Survival 1.9 και πείτε μου επίσης αν θέλετε να δείτε αυτό τον κόσμο 1.9, δηλαδή να τον μετατρέψω σε 1.9 ή να κάνω άλλο κόσμο 1.9 παράλληλα. Και πείτε μου επίσης και σε ποιο snapshot σήμερα θα κάνω συνέχεια σαρδάμ και σε ποιο snapshot να τα κάνω. Με το πλάι και άλλο sugar και είναι τέλεια. Ευτυχώς.
τέλειος. Το τέλος το όμως, αλλά να μην φύγει η βάρκα. Να βλέπετε, αυτό είναι το diorite, ok. Και αυτό το resource pack είναι πάρα πολύ καλό και για σας που έχετε χάλια κομπιούτερ, χάλια, που δεν πιάνει ρε, που πιάνει ρε παιδί μου, ας πούμε 70 fps. Αν βάλετε κανένα Galaxy Mindsure Oblivion pack θα πέσουν τα fps στα 30 ή στα 10 ακόμα χειρότερα, όπως ήταν εμένα το παλιό με το κομπιούτερ. Μπορεί να αρχίσει το YouTube channel, πρέπει να κάνουμε γνωρίσετε. Νερό. Έτσι. Τώρα θα με ρωτήσετε γιατί σκαβώ diorite, γιατί είναι τέλειο, δείχνει τέλειο. Σε παρακαλώ εδώ τώρα. Προσπαθούμε να κάνουμε βίντεο εδώ πέρα. Γιατί μας νομίζεις? Ηλίθιους είμαστε. Έτσι. Απλά δείχνει τέλειο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσει έτσι αυτό το stone, το πιο άσπρο. Μου θυμίζει λίγο. Είναι λες και είναι το block του Stone Slab. Κάνεις πλάκα block lag σε single player. Τι? Τα σκάβολες και είναι κανένα iron, αλλά αυτό λόγο μ' αρέσουν. Το ξανάπα. Τέλεια. Έχω μια ιδέα. Βάλτε το επί 2 σπίτι, γιατί το βίντεο είναι μεγάλο και μερικά κομμάτια του είναι πολύ βαρετά, οπότε είναι επί 2 for the win. Θα το γράφω και στο τέτοιο. Βάλτε το επί 2. Θα το γράφω. Τίτλος του βίντεο, survival. Για καλύτερα πράγματα βάλτε το επί 2. Και δείτε με να μιλάω σαν μίγα μου. Το θέλω να είναι στο 2 έτσι. Ενώ ωραία φίλε, το πιο βαρετό κομμάτι του βίντεο θα είναι στον κανονικό κόσμο. Αυτά τα μισό ξέρω εγώ χωρίς το resource pack. Δείχνουν χάλια, πάλι νερό. Καμία διακριτικότητα. Όχι. Όχι. Δεν μπαίνεις μέσα. Τέλειο. Cool. Είδατε. Τελικά όταν έσκαβα όλο αυτό το σήμαντο, όλα αυτά τα σήμαντα πράγματα, κάπου κατέληξε. Cool. Όχι charcoal. Cool. Γιατί κάνω Optifine. Γιατί κάνω Optifine, είπα. Γιατί κάνουμε Optifine τέλος πάντων. Είναι στο μισό μπλοκ, αλλά έχει σκοτάδι. Κάρβουνο. Κάρβουνο, οκ. 31 κάρβουνο. Το πράγμα του Minecraft είναι ότι είναι λίγο περίεργο σε κάποιες φάσεις, ότι ας πούμε ο Steve μπορεί να κρατάει τόνους από χρυσό και δεν μπορεί να αντέξει κάποιο. Πεθαίνω.
ξέρω γιατί είναι αυτό, είναι μάλλον... Αυτό είναι μάλλον από το recording. Οκ. Τέλειωσε το βαρετό κομμάτι του βίντεο, παιδιά. Τέλειωσε. Πάμε να δούμε άλλα μέρη του νησιού. Να θυμάμαι, ήρθαμε από εκεί και στρίψαμε. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα καταλήξω σε κάποια φάση σαν το Τιτανικό να βουλιάζει. Περίεργο glitch εκεί. Όπα, ναι, θα καταλήξω κάποια στιγμή σαν το Τιτανικό να βουλιάζω και δεν θα είναι το κακό ότι θα πνιγώ. Το κακό θα είναι ότι είμαι μακριά από το σπίτι και θα πρέπει να πάω με τα πόδια. Cool είναι. Όχι. Οπ. Lag. Και βρεθήκαμε στην άλλη μεριά του νησιού. Γεια σου πρόβατο. Έρχομαι με φιλικούς σκοπούς. Ω! Τυχώς. Έκανε λες και θα με πριν από κάτω βάρκα και θα σκοτώναμε άλλα. Για να μην σπάσει. Σπιτάκι μου. Έλειψα για 2 ώρες. Έχω κάτι που θέλουμε να κάνουμε αλλά δεν μπορώ. Φάρμες. Τέλειο. Μαζέψαμε υλικά. Σου κρυκέ. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Οπα. Θα το κάνω εδώ mining. Και εδώ και εδώ χωρίζει η κοιλιά μου. Το coal πάει στο mining. Και εδώ όλα τα άλλα τα πράγματα. Τι βγήκα να κάνω. Έτσι. Πιο ωραία από πριν. Δείχνει λίγο σαν... πώς το λένε, Desert Temple. Έτσι με τους πύργους και το... που πετάει λίγο σαν πύργος. Θα προσπαθήσω να μην αντιγράφω σπίτια. Δηλαδή να μην βλέπετε ένα βίντεο τη μία μέρα στο YouTube και θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα ωραίο σπιτάκι και την άλλη μέρα να βλέπετε εμένα. Και αυτό το σπίτι, παιδιά, εγώ το φτιάξα μόνος μου. Δεν θα προσπαθήσω να μην αντιγράφω σπίτια, ωραίος. Εδώ θα ταιριάζει. Έτσι. Ωραίο. Σε λίγο. Όπα, κάποιος με παίρνει, συγγνώμη. Τελικά με έπαιρνε μια λόλη που μου έλεγε ότι κέρδισα 800 ευρώ σε πιστωτικές επιταγές και τέτοιες βλακίες. Wow, έχω φουλάρει από achievements και του παιχνιδιού. Μάλλον εδώ θα τελειώσει το gameplay.
βίντεο και όπως πάντα τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.